Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε έναν άγγελο με aging effect. Θα σας δείξω μια διαφορετική τεχνική χρήσης του προϊόντος. Όλα τα προϊόντα όπως πάντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Και πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως. Θα χρησιμοποιήσω το Όσλο χρώμα κυμολίας και θα βάψω όλο τον άγγελο. Ο άγγελος είναι από ρητίνη, έχει μέγεθος 12 εκατοστά. Βάφω λοιπόν όλο τον άγγελο με το χρώμα κυμολίας. Το αφήνω να στεγνώσει. Και τώρα θα φτιάξω το aging effect. Είναι μια σκόνη την οποία την ανακατεύουμε με χρώμα κυμολίας και κάνουμε ένα είδος παλαίωσης στα αντικείμενά μας. Θα χρησιμοποιήσω πολύ λίγη ποσότητα, δεν μου χρειάζεται, είναι πολύ μικρό το αντικείμενό μου. Μισή κουταλίτσα είναι αρκετή. Τη βάζω σε ένα πλαστικό ποτήρι, βλέπετε πόσο λίγο έχω χρησιμοποιήσει. Το ίδιο χρώμα κυμολίας, το Όσλο δηλαδή, την ίδια ποσότητα περίπου, ανακατεύω πάρα πολύ καλά, να γίνει ένα μείγμα και παίρνω ένα πινέλο σταμπαδωράκι και με μικρά χτυπήματα αφήνω το προϊόν σε ορισμένα σημεία. Λίγο στο ποδαράκι, λίγο στο χεράκι, ίσως και στο πρόσωπο. Οι κινήσεις που κάνω είναι με μικρά χτυπήματα, όπως βλέπετε. Θέλω να έχω πάχος, θέλω να έχω ανάγλυφο σε εκείνο το σημείο. Το αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά και βλέπετε πώς είναι εδώ που έχει στεγνώσει το προϊόν. Και τώρα θα πάρω το βερολίνο, το μαύρο μου χρώμα και θα χρησιμοποιήσω αρκετό νερό. Η ουσία εδώ δεν είναι να χρησιμοποιήσω απλά το χρώμα, βρέχω πολύ καλά το πινέλο και ξεκινάω και βάφω και επιμένω στα σκαλίσματα. Καθώς βάφω, αφαιρώ το περίσσευμα του χρώματος με μορομάντιλο. Βλέπετε ότι το πινέλο μου είναι πάντα βρεγμένο και επιμένω ανάμεσα στα σκαλίσματα να μπαίνει το μαύρο και καθαρίζω με το μορομάντιλο. Κάθε φορά που χρησιμοποιώ καθαρό μορομάντιλο, αφαιρώ περισσότερο χρώμα. Συνεχίζω και με το κεφάλι, βλέπετε παίρνω λίγο χρώμα, βρέχω το πινέλο μου και επιμένω ειδικά στις εγκοπές, ειδικά στις εσοχές. Καθαρίζω το χρώμα. Επιμένω και πάλι στις εσοχές. Είναι πολύ σημαντικό το σκούρο χρώμα να κάτσει μέσα στις εσοχές. Προσθέτω λίγο μαύρο ακόμα, εδώ.
Βλέπετε πώς φαίνεται εδώ στο τέλος. Φωτίζω τα εξωτερικά σημεία και τα εσωτερικά τα αφήνω στη σκιά. Τώρα παίρνω το δουβλίνο, το οποίο είναι ένα τυρκουάζ πράσινο χρώμα, θα έλεγα, με ένα πινέλο με χοντρή τρίχα, με σκληρή τρίχα μάλλον, ταμπονάρω πρώτα στα σημεία που έχω βάλει το υλικό. Πολύ απαλά και αφήνω πολύ μικρή ποσότητα. Αφού έχω τελειώσει με τα σημεία που έχω το υλικό, συνεχίζω και χρωματίζω χωρίς να έχω πάρει καθόλου χρώμα και το υπόλοιπο αντικείμενο. Τώρα παίρνω το όσλο πάλι, το χρώμα που χρησιμοποίησα στην αρχή και ταμπονάρω πάλι σε ορισμένα σημεία με μικρά χτυπηματάκια για να δώσω την εμφάνιση του χαλασμένου, σαν να έχει χαλάσει με τα χρόνια ο άγγελος. Τώρα σε ποια σημεία θα το κάνετε, αυτό εξαρτάται από τη δική σας φαντασία. Απλά σκεφτείτε ότι είναι ένα αντικείμενο που έχει μείνει πάρα πολλά χρόνια εκτεθειμένο στις καιρικές συνθήκες και πού θα μπορούσε να έχει καταστραφεί. Αυτή είναι περίπου η λογική μου τουλάχιστον. Φωτίζω λοιπόν αυτά τα σημεία, τα οποία υποτίθεται ότι έχουν φύγει κομμάτια από τον άγγελο. Και ιδού το αποτέλεσμα. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!